Καλώς ήρθατε στα υπέροχα Σπάτα και εδώ λοιπόν έχουμε μια αμφιθεατρική άποψη του διαμερίσματος, οπότε για πρώτη φάση βλέπετε την απέραντη θέα και οπωσδήποτε την ομορφιά κάτω στον κήπο, την είσοδο και ταυτόχρονα την πανέμορφη θέα στο αεροδρόμιο. Εδώ λοιπόν γυρίζουμε, μπαίνουμε σιγά σιγά, βλέπετε τα μπαλκόνια. Τα μπαλκόνια είναι 25 τετραγωνικά μέτρα, είναι περίπου 4,5 μέτρα με 5 φάρδος. Ένα υπέροχο διαμέρισμα με full πόρτας ασφαλείας, με μια υπέροχη όμορφη κουζίνα όπως βλέπετε και ταυτόχρονα περιμετρικά μπορούμε να δούμε την όμορφη θέα που μπορεί κανείς να έχει από εδώ από την κουζίνα σε συνεχόμενη φάση. Η κεντρική είσοδο και η κουζίνα που οπωσδήποτε έχει θέσεις για οτιδήποτε θέλετε, χώρους και ταυτόχρονα πηγαίνοντας προς τα μέσα για να δείξουμε λίγο το εσωτερικό κομμάτι, το οποίο βέβαια από τη μία μεριά μπορούμε να δούμε ότι στο μπάνιο είναι ένα υπέροχο μπάνιο double C με όλα τα κομφόρ τα οποία θέλετε. Λοιπόν, εδώ ήταν το παιδικό δωμάτιο, οπωσδήποτε αυτό αυτή τη στιγμή ενοπλάθεται, φτιάχνεται πανέμορφα, αλλά είναι πανέτοιμο σαν παιδικό δωματιάκι. Και αν ανοίξουμε λίγο την πόρτα, θα δείτε ότι από πίσω υπάρχει μια παντεσία σε πράσινο, πανέμορφα. Πάλι ένα ωραίο μπαλκόνι, φρέσκο αεράκι πάντα και με τον ίδιο τρόπο όλα τα δωμάτια όπως βλέπετε έχουμε το άλλο σημείο, αυτό το δωμάτιο το οποίο κανονικά είχε φτιαχτεί σε αυτό το κοκκινάκι χρώμα το οποίο θέλανε οι προηγούμενοι, αλλά όλο αυτό που βλέπετε αλλάζεται με υπέροχες θέσεις, ντουλάπια παντού, γενικά το σπίτι παντού και γεμάτο ντουλάπια. Ένα όμορφο διαμέρισμα, 87 τετραγωνικά, το οποίο μπορείτε να το δείτε στις φωτογραφίες σε όλες τις διαφημίσεις που έχουμε ή να πάρετε τηλέφωνο απευθείας στο τηλέφωνο το οποίο σας έχουμε δώσει στο κάτω μέρος αυτού του βίντεο.